διοίκηση του ΕΟΠΗ ότι επαναλαμβάνω, εντός των προσεχών 10 ημερών ξεκινάνε οι πληρωμές του ΙΚΑ Νοεμβρίου, Δεκεμβρίου και του ΑΕ. Την Πέμπτη που μας έρχεται ξεκινάει η κατάθεση των παραπεμπτικών. Η προσπάθεια θα είναι για το μήνα Γενάρη να μην καν ολοκληρωθεί η συμβατική υποχρέωση που προβλέπεται των 45 ημερών, να γίνει άμεσα η πληρωμή για το μήνα Γενάρη και να τηρηθούν όλες οι άλλες δεσμεύσεις. Σε 5 λεπτό. Συνάδελφοι, υπάρχουν δύο θέματα τα οποία είναι σοβαρά. Το ένα είναι ότι όλοι όσοι είχατε σύμβαση με κάποιο από τα ταμεία, ανεξάρτητα με το αν είσαστε στους καταλόγους ή όχι, δεν έχει καμία σημασία αυτό, θα καταθέσετε παραπεμπτικά. Με το που θα ανοίξει το ΙΔΑΠΗ, όλοι είτε έχετε δει το όνομά σας είτε δεν το έχετε δει, θα καταθέσετε παραπεμπτικά. Μόνον όσοι δεν είχατε σύμβαση με κανένα ταμείο δεν θα καταθέσετε παραπεμπτικά. Σε μηνιαίες καταστάσεις. Και κάτι άλλο, οι νέοι συνάδελφοι, οι οποίοι έχουν υποβάλει τα χαρτιά τους για κατοίκον θεραπεία και για να κάνουν σύμβαση, ήδη έχουν περάσει τους πρώτους 29 και κάθε μέρα τους περνάνε. Αυτούς από αύριο θα τους ειδοποιούν να υπογράφουν συμβάσεις. Όσοι υπογράφουν συμβάσεις αμέσως δέχονται ασφαλισμένους του ΕΟΠΗ και ταυτοχρόνως θα καταθέτουν στο μήνα πάνω παραπεμπτικά. Εγώ έχω να πω μια κουβέντα. Επειδή κοντά μας είναι ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών, ο οποίος είναι συμπαραστάτης μας, όπως και όλος ο υγειονομικός κόσμος. Και επειδή ήταν μαζί μας απάνω στη συνάντηση με τη διοίκηση του ΕΟΠΗ και μας υποστήριξε, είναι εδώ για να απευθύνει έναν αγωνιστικό χαιρετισμό από τον Ιατρικό Σύλλογο Αθηνών. Νομίζω ότι όλοι πρέπει να αγωνιζόμαστε για τα αυτονόητα δυστυχώς. Να χαιρετήσω την προσπάθεια που κάνει ο σύλλογός σας. Νομίζω ότι έχουμε κι άλλον αγώνα μπροστά μας. Είναι σίγουρο ότι μέσα από τις δυναμικές προσπάθειες θα δοθούν κάποια χρήματα. Πρόεδρε, όμως πρέπει να είστε σε εγρήγορση. Και είστε σε εγρήγορση. Οι μέρες είναι περίεργες. Βεβαίως οι πάντες στάζουν τα πάντα. Εμείς θα πρέπει, αν χρειαστεί, σε ένα επίπεδο πανηγειονομικό, συντονισμένο, να βρεθούμε ξανά εδώ, διότι είμαστε όλοι μαζί. Πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Καλή δύναμη στις προσπάθειές σας. Εάν νομίζετε και όπου νομίζετε, εμείς έχουμε μια συγκεκριμένη επικοινωνία και επαφή με το Προεδρείο και νομίζω ότι οι επόμενοι μήνες είναι μήνες δημιουργίας, αγώνα, ενότητος και όποιοι νομίζουν ότι τους υγειονομικούς μπορούν να τους κοροϊδέψουν είναι γελασμένοι. Διότι όπως είπα και πάνω, εντάξει να μην μας πληρώνουν, αλλά να μην λένε και ένα ευχαριστώ στην κοινωνία και να βρίσκουν δήθεν ότι βρήκαν υνοπνεύματα, βρήκαν βαμβάκια που είχαν λήξει έλεος. Αυτό δεν θα μπορέσει κανείς βεβαίως να το κρατήσει έτσι αυρόχυπωσή. Καλούς αγώνες, καλή προσπάθεια, είμαστε όλοι μαζί. Ευχαριστώ. Συνάδελφοι, η Διοικούσα Επιτροπή του Συλλόγου σας ευχαριστεί πάρα πολύ. Η μαζική σας συμμετοχή, πρέπει να ξέρετε, είχε αποτέλεσμα. Η συζήτηση που κάναμε με τον πρόεδρο και τον αντιπρόεδρο του ΕΟΠΗ ήταν θετική. Δεν ξέρω αν περιμέναμε να μας δώσουν τώρα λεφτά, ασφαλώς αυτό δεν γίνεται. Δεν αναστέλουμε τη σημαία των κινητοποιήσεων. Πήραμε συγκεκριμένες ημερομηνίες. Από τις 29 καταθέτουμε τα παραπεμπτικά του Ιανουαρίου, αμέσως Φεβρουαρίου, Μαρτίου και αμέσως μας πληρώνουν. Εάν δεν μας πληρώσουν, είμαστε εδώ και για να ξανάρθουμε εδώ και για να μην δεχόμαστε παραπεμπτικά. Όπως θα πρέπει να εξοφληθεί άμεσα από το ΙΚΑ Νοέμβριος και Δεκέμβριος. Υπάρχει υπόσχεση και από τον ΟΑΕ. Υπάρχει υπόσχεση και για το Υπουργείο Οικονομικών. Δεν ξέρει όμως, δεν είναι του ΕΟΠΗ θέμα. Επικοινώνησε μπροστά μας με το Υπουργείο Οικονομικών.
σχέσεις και από εκεί. Αλλά αυτό που μετράμε εμείς είναι ότι αρχίζουμε και δουλεύουμε σωστά με τον ΕΟΠΗ. Καταθέτουμε παραπεμπτικά και αρχίζουμε να πληρωνόμαστε. Για μας αυτό είναι θετικό. Για μας αυτό πρέπει να ανασταλεί μέχρι που να δούμε λεφτά από τον ΕΟΠΗ. Ναι, το λοιπόν, συνάδελφοι, δεν είναι, συνάδελφοι, Ο προϋπολογισμός είναι κομμένος στη μέση, συνάδελφοι, υπάρχουν άνθρωποι και συνάδελφοι όπως οι συσπυρώσεις που δεν θέλανε καθόλου να πάρουμε το μέτρο αυτό εναντίον των ασθενών. Υπάρχουν πάρα πολλές σκέψεις και γνώμες. Εμείς αναλαμβάνουμε την ευθύνη. Σαν Διοικούσα Επιτροπή του Συλλόγου προτείνουμε στους συναδέλφους θα αναστείλουμε το μέτρο της 1ης Απριλίου για 1η Μαΐου. Σε περίπτωση που μέσα στον Απρίλιο δεν πληρωθούμε και αυτομάτως στο 45 μέρες να πληρωθεί το Φεβρουάριο και να καταθέσουμε και το Μάρτιο, εδώ είμαστε. Εάν όμως δουλέψουμε σωστά και μας πληρώσουμε και καταθέτουμε κάθε μήνα και πληρωνόμαστε, δεν είμαστε εναντίον όχι του ΕΟΠΗ, κυρίως εναντίον των ασθενών. Οι ασθενείς δεν είναι εχθροί μας. Είναι η γειτονιά μας, οι φίλοι μας, οι συγγενείς μας, οι άνθρωποι μας. Δεν είμαστε εναντίον. Τώρα, δεν μπορούμε να πάρουμε του καθενός τη γνώμη αυτή τη στιγμή. Εγώ σας ευχαριστώ όλους που είσαστε εδώ και να είμαστε σε συνεχή επαφή. Θα κατατεθούν με το Γενάρη. Το συζητήσαμε αυτό. Τα παραπεμπτικά του ΙΚΑ του 11 θα κατατεθούν με το Γενάρη. Και το συζητήσαμε με 20 ευρώ. Όταν εκτελεστήκανε Γενάρη και το συζητήσαμε ότι, γιατί βάλαμε κάτω τα ποσά, ότι ασφαλώς ο Γενάρης θα έχει υψημένα ποσά. Διότι είναι και τα λεφτά του Νοεμβρίου, του Δεκεμβρίου. Όλα αυτά τα συζητήσαμε και γίνανε αποδεκτά. Εδώ είμαστε, ό,τι δεν πάει καλά να ξανακινητοποιηθούμε. Δεν υπάρχει κανείς που να αναστέλει τη σημαία των κινητοποιήσεων. Δεν φεύγουμε, κανένα κούρεμα δεν δεχτήκαμε, κανένα κούρεμα. Αυτό είναι Υπουργείο Οικονομικών και είπαμε ότι δεν το δεχόμαστε. Αποφασίσαμε να προσπαθήσουμε με το Υπουργείο Οικονομικών, γιατί δεν είναι θέμα ΕΟΠΗ, να έχουμε άμεση επικοινωνία με το Υπουργείο Οικονομικών. Εγώ και πάλι εκ μέρους της Διοικούσας Επιτροπής του Παντελείου Συλλόγου Ψυχοθεραπευτών ευχαριστώ όλους τους συναδέλφους που ήταν παρόντες στη σημερινή δυναμική κινητοποίησή μας. Και πάλι σας ευχαριστούμε. Να θυμίσουμε ένα λεπτό ότι την Πέμπτη, η 29 του μηνός, μεθαύριο την Πέμπτη, υπάρχει 24ωρη απεργία των εργαζομένων στο δημόσιο, την τοπική αυτοδιοίκηση και τα ασφαλιστικά ταμεία των συναδέλφων φυσικοθεραπευτών που απαιτούν τη χορήγηση επιδόματος ανθυγιεινής εργασίας στην πρώτη κατηγορία του αντίστοιχου επιδόματος που ήδη έχει εξαγγελθεί ότι θα δοθεί από την 1η Μαΐου στους μισθωτούς του δημοσίου. Άρα λοιπόν, όσοι από εσάς είστε μισθωτοί του δημοσίου ή γνωρίζετε, προπαγανδίστε, ενημερώστε για τη συμμετοχή των συναδέλφων τη μαζική στην 24ωρη αυτή απεργία, η οποία γίνεται μια μέρα πανηγειονομικής κινητοποίησης με την αιγίδα της ΑΔΕΔ και παράλληλα με 5ωρη στάση εργασίας που έχει εξαγγείλει η ΠΟΕΔΗ. Όσοι από επίσης δεν έχουν πάρει αφήσεις για να αναρτήσουν στα εργαστήριά τους, να πάρουν για να τα έχουν στα εργαστήρια, ώστε να γίνεται εμφανής η αντίθεση του κλάδου για την τακτική του ΕΟΠΗ.